Στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα αμιγώς ιστορικό θέμα, με προεκτάσεις όμως οι οποίες συζητιούνται σχεδόν καθημερινά στις ιδιωτικές παρέες ανθρώπων, αλλά και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Αν για κάτι είμαστε περήφανοι όλοι οι Έλληνες και σίγουροι για την αξία και τις δυνατότητές του, αυτό δεν είναι άλλο από την πολεμική μας αεροπορία. Είναι κοινή πεποίθηση σχεδόν όλων, θα έλεγα, ότι διαθέτουμε μια άρτια εξοπλισμένη, εξυγχρονισμένη και καλά εκπαιδευμένη πολεμική αεροπορία. Αυτό όμως που ίσως πολλοί από εμάς δεν ξέρουμε είναι το πώς δημιουργήθηκε αυτή η εικόνα της ελληνικής αεροπορικής υπεροχής και πώς χτίστηκε η αεροπορική παράδοση με την οποία γαλουχήθηκαν γενιές και γενιές Ελλήνων αεροπόρων. Αυτό ακριβώς θα δούμε σήμερα και αν το θέμα σας φαίνεται ενδιαφέρον, περιμένετε γιατί αμέσως τώρα ακολουθούν μερικές πολύ ωραίες πληροφορίες. Ας ξεκινήσουμε από κάτι πολύ βασικό. Όπως είναι γνωστό, η πρώτη ελεγχόμενη με διάρκεια και μηχανικά προωθούμενη ανθρώπινη πτήση που έγινε ποτέ ήταν το Δεκέμβριο του 1903 από τους θρυλικούς αδερφούς Ράιτ. Θα μου πείτε γιατί το λέω αυτό. Το λέω γιατί η ελληνική πολεμική αεροπορία έκανε την πρώτη πτήση της μόλις 9 χρόνια αργότερα και συγκεκριμένα στις 13 Μαΐου του 1912. Πριν από αυτήν όμως είχαν ακολουθήσει αρκετές άλλες απόπειρες που δεν είχαν πάντα την καλύτερη κατάληξη. Το κοινό στοιχείο και ίσως παράδοξο όλων εκείνων των προσπαθειών ήταν ότι όλες έλαβαν χώρα με ιδιωτική πρωτοβουλία. Πρώτος από όλους ήταν ο θεατρικός επιχειρηματίας Λεωνίδας Αρνιώτης. Ο Αρνιώτης το 1908 οργάνωσε 2 δημόσιες προσπάθειες απογείωσης του αεροπλάνου του, το οποίο ήταν ένα γαλλικό αεροσκάφος τύπου Blériot, το μόνο όμως που κατάφερε τελικά ήταν να καταστρέψει το αεροπλάνο του. Το Φεβρουάριο του 1912 όμως, ο Εμμανουήλ Αργυρόπουλος, κρατήστε αυτό το όνομα για τη συνέχεια, έγινε ο πρώτος αεροπόρος που πέταξε στη χώρα μας. Όχι, δεν ήταν ούτε αυτός στρατιωτικός και όχι, το αεροπλάνο του δεν παραχωρήθηκε από το κράτος. Ο Αργυρόπουλος ταξίδεψε μόνος του στο Παρίσι, όπου σπούδασε αεροναυπηγική και επέστρεψε πίσω στην Ελλάδα μαζί με το ιδιόκτητο αεροπλάνο του, το οποίο ήταν ένα Newport 4 με κινητήρα 50 ύπων. Με αυτό εκτέλεσε την πρώτη πτήση στους ελληνικούς ουρανούς, μια πτήση 16 λεπτών κατά τη διάρκεια της οποίας απογειώθηκε από το ρουφ και πέταξε ακόμη και πάνω από την Ακρόπολη. Μια ώρα αργότερα μάλιστα εκτέλεσε και δεύτερη πτήση, αυτή τη φορά όμως με συνεπιβάτη, και ο συνεπιβάτης του δεν ήταν άλλος από τον τότε πρωθυπουργό της χώρας, ο ίδιος ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Αυτή η πτήση του Αργυρόπουλου, όπως καταλαβαίνετε, τον έκανε σχεδόν διάσημο στα μάτια της κοινής γνώμης και από τότε τον δρόμο τέτοιων εντυπωσιακών επιδείξεων θέλησαν να ακολουθήσουν κι άλλοι. Η πιο γνωστή ιστορία είναι αυτή του δημοσιογράφου Αλέξανδρου Καραμανλάκη, ο οποίος με ένα αεροσκάφος Blériot θέλησε να εντυπωσιάσει επιλέγοντας να εκτελέσει ένα ταξίδι από την Αθήνα έως το Ρίο της Πάτρας. Ένα εγχείρημα θα λέγαμε παρανοϊκά τολμηρό για τα δεδομένα της εποχής και την έλλειψη εμπειρίας του. Το αποτέλεσμα, όπως καταλαβαίνετε, ήταν λόγω των δυνατών ανέμων ο πιλότος να υποχρεωθεί σε προσθαλάσσωση στον Κορινθιακό κόλπο, μια απόπειρα που επέφερε και τον πνιγμό του. Σε όλη αυτή την πορεία ιδιωτικών προσπαθειών το ελληνικό κράτος δεν έμεινε αμέτωχο. Συγκεκριμένα το 1911 με εντολή του Ελευθερίου Βενιζέλου η ελληνική κυβέρνηση ανέθεσε σε Γάλλους ειδικούς τη δημιουργία ελληνικής αεροπορικής υπηρεσίας. Τον Δεκέμβριο του ίδιου έτους, 6 αξιωματικοί στάλθηκαν στη Γαλλία στη σχολή των αδελφών Φαρμάν λίγο έξω από το Παρίσι για να εκπαιδευτούν ως πιλότοι, ενώ ταυτόχρονα παραγγέλθηκαν και τα πρώτα 4 αεροπλάνα της χώρας, τα οποία ήταν 4 αναγνωριστικά διπλάνα τύπου Henri Farman 3 με κινητήρα ισχύως 50 ύπων. Η πρώτη στρατιωτική πτήση λοιπόν έγινε με ένα από αυτά τα αεροσκάφη στις 13 Μαΐου του 1912 με κυβερνήτη έναν παράτολμο και θρυλικό πια υπολοχαγό, τον Δημήτριο Καμπέρο, που έχει μείνει γνωστό σε πολλούς με το παρατσούκλι Τρελό Καμπέρος. Σε αυτήν την πτήση, στην οποία η απογείωση έγινε στο Φάληρο, ακριβώς εκεί που σήμερα βρίσκεται το Μουσείο Ιστορίας της Πολεμικής Αεροπορίας, όλα πήγαν περίφημα. Ο Καμπέρος εκτέλεσε το ταξίδι και τους ελιγμούς του και επέστρεψε ασφαλής, βάζοντας τη βάση για τις πολλές εκπαιδευτικές πτήσεις που ακολούθησαν το ίδιο έτος. Λόγω της θαλάσσιας γεωγραφικής διαμόρφωσης της Ελλάδας, ήδη από το 1912 ξεκίνησαν οι προσπάθειες δημιουργίας ναυτικής αεροπορίας και εδώ πρέπει να πούμε ότι ο Δημήτριος Καμπέρος ήταν αυτός που μετέτρεψε ένα από τα πρώτα Henri Farman σε υδροπλάνο και το δοκίμασε επιτυχημένα στη διαδρομή Φάληρο-Ύδρα-Φάληρο στις 24 και 25 Ιουνίου, δείχνοντας έτσι τις δυνατότητες χρήσης του αεροπλάνου ως μέσο αεροναυτικής συνεργασίας. Με ταχύτητα που θα ζηλεύαμε σήμερα, μέχρι τον Σεπτέμβριο, ο ελληνικός στρατός απέκτησε την πρώτη του πολεμική αεροπορική μονάδα, τον Λόχο Αεροπόρων, με έδρα τη Λάρισα.
Επειδή όμως οι δοκιμές και οι επιδείξεις δεν αρκούν, μια πολεμική αεροπορία οφείλει να αποδεικνύει την αξία της στον τομέα για τον οποίο είναι προορισμένη και φυσικά μιλάμε για τον πόλεμο. Η πρώτη πραγματική χρήση της πολεμικής αεροπορίας για την Ελλάδα πραγματοποιήθηκε στους Βαλκανικούς πολέμους και μάλιστα συνοδεύτηκε από 2 παγκόσμιες πρωτιές. Ποιες ήταν αυτές? Ήταν στις 5 Οκτωβρίου του 1912 όταν πραγματοποιήθηκε η πρώτη παγκοσμίως πολεμική αεροπορική αποστολή αναγνώρισης των Οθωμανών στο μέτωπο της Θεσσαλίας. Σύντομα όμως οι πτήσεις αυτές μετατράπηκαν σε αποστολές βομβαρδισμού με ρήψεις αυτοσχέδιων βομβών στα οχυρά του Μπιζανίου, αλλά και ρήψεις τροφίμων και εφημερίδων στους πολιορκημένους κατοίκους των Ιωαννίνων. Η δεύτερη πρωτιά ήταν η πρώτη στον κόσμο αεροπορική επιχείρηση προσβολής πλοίων και ναυτικής συνεργασίας την 24η Ιανουαρίου του 1913, η οποία περιλάμβανε την αναγνώριση της δύναμης του τουρκικού στόλου στη βάση του στον Αγαρά στα Δαρδανέλια και τον βομβαρδισμό των εγκαταστάσεων με χειροβομβίδες. Στους Βαλκανικούς πολέμους όμως έπεσε στο καθήκον και ο πρώτος Έλληνας αεροπόρος και δεν ήταν άλλος από τον Εμμανουήλ Αργυρόπουλο, για τον οποίο μιλήσαμε νωρίτερα. Από τότε και στο εξής, σε όλους τους πολέμους στους οποίους η χώρα μας έλαβε μέρος, η αεροπορία ήταν αναπόσπαστο κομμάτι του στρατού. Και μία που είναι και επίκαιρο θα σας πω και πότε έγινε η πρώτη εμπλοκή ελληνικών και τουρκικών μαχητικών. Ήταν κατά τη διάρκεια της Μικρασιατικής εκστρατείας, όταν στις 16 Αυγούστου του 1920 ο αεροπόρος ανθιπολοχαγός Πέτρος Πετροπουλέας με το καταδιοκτικό του αεροσκάφος τύπου SPAD έγινε ο πρώτος Έλληνας πιλότος που ήρθε σε επαφή με τουρκικό αεροπλάνο, το οποίο και κυνήγησε αναγκάζοντας τον πιλότο του να το προσγειώσει. Αυτή μπορούμε να πούμε πως ήταν και η πρώτη αναχέτηση ολόκληρης της πολεμικής μας αεροπορίας. Αξίζει εδώ να αναφερθεί ότι στις 25 Ιουνίου του 1920 ο Πετροπουλέας είχε προσγειώσει το αεροπλάνο του μέσα στον περίβολο της Οθωμανικής Στρατιωτικής Ακαδημίας στην Προύσα, υψώνοντας την ελληνική σημαία. Η ελληνική πολεμική αεροπορία συμμετείχε ενεργά επίσης στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο αλλά και στον Πόλεμο της Κορέας, συμπληρώνοντας έτσι έναν κύκλο ανεκτήμητων πολεμικών εμπειριών, οι οποίες μεταφέρονται μέσω των στρατιωτικών σχολών στις επόμενες γενιές Ελλήνων πιλότων, δημιουργώντας έτσι αυτό που όλοι γνωρίζουμε ως ελληνική αεροπορική παράδοση. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο έφτασε στο τέλος του. Πείτε μου και εσείς τη γνώμη σας στα σχόλια και μην ξεχνάτε ότι μέχρι το επόμενο επεισόδιο μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα που έχουμε φτιάξει και να μας βρείτε στα social media για να κρατάμε μια πιο άμεση επαφή.